Καλησπέρα. Απόψε θα σας παρουσιάσω το στυλό καλάμι. Το στυλό καλάμι είναι αυτό εδώ. Κλειστό είναι 20 εκατοστά και ανοιχτό είναι περίπου στο 1 μέτρο. Αυτό εδώ είναι. Το βλέπετε. Δεν πιάνει σχεδόν καθόλου χώρο. Ο κατασκευαστής γράφει ότι είναι για ψάρια μέχρι 2,5 κιλά. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Αλλά εγώ προσωπικά έχω σηκώσει μέχρι 400 γραμμάρια, συγγνώμη. Είναι πολύ βολικό. Δεν πιάνει καθόλου χώρο. Μπορούμε να το προσαρμόσουμε ό,τι μηχανισμό θέλουμε. Εγώ έχω αφήσει αυτό που είχε ήδη ο κατασκευαστής στη συσκευασία του μέσα. Μου είχε στοιχήσει 12 ευρώ, δηλαδή και ζημιά να πάθει δεν θα κλαίω και τα λεπτά μου, αλλά είναι όντως πολύ πρακτικό. Χωράει ακόμα και μέσα στην τσάντα σας. Σαν τσαντάκι να έχετε, χωράει. Αν δεν θέλετε να κουβαλάτε πράγματα βαριά, μεγάλα καλάμια, παίρνετε έστω 2 τέτοια και τα έχετε. Είναι μια καλή λύση για αυτούς που δεν θέλουν να κουβαλάνε πολλά πράγματα, είτε στα χέρια τους είτε στο αυτοκίνητό τους. Λοιπόν, μπορούμε να προσαρμόσουμε την αρματοσιά που γουστάρουμε εμείς και να κάνουμε απλά τη δουλειά μας. Θα ήθελα να γράψετε τις γνώμες σας για το συγκεκριμένο προϊόν, πώς σας φάνηκε και ό,τι παράξενο περί ψαρέματος θα σας το παρουσιάζω από εδώ πέρα. Ευχαριστώ.